Μιχάλη, καλώς ήρθες στη Θεσσαλονίκη. Πώς αισθάνεσαι πλέον ως παίκτης του Άρη? Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που ήρθα σε μια μεγάλη ομάδα όπως είναι ο Άρης. Πιστεύω μαζί με όλα τα παιδιά θα δώσουμε το καλύτερο μας αυτό για να πετύχουμε τους στόχους που έχει η ομάδα. Με από εκεί πέρα θέλω να ευχαριστήσω και τη διοίκηση και τον πρόεδρο, τον κύριο Αρβανίτη, οι οποίοι προσπάθησαν πάρα πολύ για να έρθουν στην ομάδα και το εκτιμώ πάρα πολύ αυτό. Τον κόσμο τον Αλεξάνδρου, με τον οποίο μιλήσαμε αρκετές φορές στο τηλέφωνο και μου είπε πόσο με θέλει, πόσο με χρειάζεται στην ομάδα και με κάποιους συμπαίκτες μου. Και ήταν ένας λόγος ο οποίος θα προσπαθήσω να έρθει. Γιατί δείχναν να χαίρουν πάρα πολύ. Η υπομονή που έδειξε ο Άρης στην περίπτωση σου, αλλά και η επιμονή για να σε αποκρίσει, είναι αλήθεια ότι είναι τόσο καιρό. Ήταν η στοιχεία τα οποία σίγουρα, όταν μια ομάδα επιμένει τόσο πολύ και προσπαθεί να βρει την καλύτερη δυνατή λύση για να προχωρήσει την ομάδα, δείχνει πόσο πολύ σε θέλει. Και αυτό ήταν ένας λόγος τον οποίο εκτίμησα πάρα πολύ. Για ποιο λόγο επέλεξε τον Άρη, είχες και άλλες προθέσεις, και άλλες προτάσεις? Ποιος ήταν ο λόγος? Ο Άρης είναι μια μεγάλη ομάδα, από τις μεγαλύτερες ομάδες στην Ελλάδα και πιστεύω ότι κάθε αθλητής κάποια στιγμή θα θέλει να παίξει στην ομάδα. Γιατί έχει φοβερό κόσμο, είναι μεγάλη ομάδα, πιστεύω ότι ήταν εύκολο. Πάντως ήταν η πρώτη φορά που με τον Άρη φτάσει σε σημείο κοντά. Ήταν, νομίζω, η τρίτη φορά, τρίτη φαρμακερή ήταν αυτή. Ναι, η τρίτη φαρμακερή και καλύτερη πιστεύω. Καλή, ο κόσμος καθημερινά τους έτσι επόμενος τώρα από το κόσμο που Άρη που περιμένει κάτι από την ομάδα. Σίγουρα ο κόσμος περιμένει πολλά πράγματα από την ομάδα και από τους παίκτες. Αυτό θα υπάρχει λίγο πίσω, αλλά σίγουρα με τον καιρό θα ξεπεράσει. Κινήσεις αυτή τη στιγμή μέχρι τώρα από την ομάδα ο Άρης έχει ενισχυθεί, είναι σε μια νέα αρχή, σε ένα καινούριο σύστημα. Γιατί για αυτός ένας λόγος και μια πρόκληση για αυτός βέβαια έχει στην ομάδα ως πρωταθλητής Ελλάδας και πρωταθλητής Ευρώπης. Σίγουρα θα γίνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια φέτος και είναι χαρά μου που θα συμμετάσχω εγώ σε αυτή την προσπάθεια και θα προσπαθήσω να βοηθήσω όσο μπορώ την παιδιά μου. Πάντως είστε πολλές παλιοσφυρές, εσύ, ο Χαρίς, ο Καραποστόλου, ο Ασημακόπουλος. Ο Άρης που χρειάζεται περισσότερο είναι ένα όραμα. Όραμα να του δώσουν οι παίκτες γιατί μπορεί για να φέρει και τον κόσμο στο γήπεδο σε επίπεδο που ήταν παλιότερα. Πιστεύεις μπορεί θα έχετε χημεία μεταξύ σας? Αν και πιστεύω ότι έχεις μιλήσει και με τον Ασημακόπουλο και με τον Χαρίς. Έχω μιλήσει με κάποια παιδιά. Πιστεύω χημεία θα αποκτηθεί στην πορεία και πιστεύω ότι θα πάνε όλα καλά. Γιατί όλοι θέλουμε να πετύχει η ομάδα στο. Ευχαριστώ πολύ.